Το functional training δεν είναι απλά μια μόδα. Είναι ένας τρόπος άσκησης που έχει στόχο να κάνει το σώμα σου λειτουργικό. Όχι μόνο δυνατό, αλλά έτοιμο να ανταποκριθεί στην καθημερινότητα. Βελτιώνει ισορροπία, σταθερότητα κορμού, συντονισμού και κυρίως πραγματική δύναμη μέσα από την κίνηση. Είναι ιδανικό για απώλεια λίπους, τόνωση και πρόληψη τραυματισμών. Στα προγράμματά μου βασίζομαι στο functional γιατί θέλω οι γυναίκες που γυμνάζω να νιώθουν όχι μόνο πιο fit, αλλά πιο ικανές στην ίδια τους τη ζωή.